Είμαι η Μαρία Αλίκη Οικονόμου. Υπάρχουν αυτές οι περίοδοι στη ζωή που όλα πάνε χάλια. Ψέματα. Από τότε που ξεκίνησα την καριέρα μου ως γυναίκα, τίποτα δεν θυμάμαι να πηγαίνουν πραγματικά καλά. Μαζί μου θα τα καταφέρεις. Πώς γίνεται να παίζουν όλοι άσχετοι και εγώ να σερβίρω καφέδες. Εγώ είμαι ηθοποιός, δεν είμαι ό,τι να είναι. Το μόνο σταθερό πράγμα στη ζωή σας, κυρία Οικονόμου, είναι οι χωρισμοί με τον Δημήτρη. Αυτή τη φορά είναι διαφορετικό. Όπως ξέρετε, η μαμά πέθανε στα 40. Εγώ δεν πέθανα ακόμα. Εδώ είμαι και εδώ θα μείνω. Αυτή είμαι εγώ. Είσαι ακόμα και έχεις ελάχιστες ώρες. Τι να σου εξηγώ τώρα, θα τα ζήσεις. Ρόλους δεν ήθελες. Ρόλους πήρες. Για Spider-Man με πέρασες. Η Μαρία Αλίκη στο πολυσύμπαν. Υπάρχουν παράλληλες πραγματικότητες και οι οδηγίες λένε βρες τον πραγματικό σου εαυτό. Όχι ρε πούστη μου, όλα σε μένα, γαμώ την καντεμιά μου, γαμώ! Εσύ δεν ξέρεις καν που είναι οι Κάνες. Εμένα οι Κάνες είναι το δεύτερο μου σπίτι. Τι έχεις πάθει? Δεν συνδέεσαι. Πρέπει να με βοηθήσει να φύγω από εδώ μέσα. Αυτή τη στιγμή που μιλάμε, εγώ είμαι σε κόμμα. Το χρόνος που σου απομένει δεν είναι πολύς. Όχι. Αυτό να το ξεχάσετε. Αυτό το ρόλο δεν τον παίζω. Τη μάνα μου όχι. Με τίποτα. Δεν αντέχω άλλο. Είπαμε. Γιατί πρέπει πάντα να βλέπεις την ευτυχία κάπου αλλού? Παρέτηκα να προσπαθώ και να μην είμαι ποτέ αρκετή. Παρέτηκα να μου λένε όλοι ότι πρέπει να αλλάξω και να αγαπήσω τον εαυτό μου. Δεν μπορώ. Θέλετε να με πεθάνετε? Συμφιλιωθείτε με την ιδέα. Όλοι θα πεθάνουμε μια μέρα. Δεν χρειάζεται να καταλάβω. Θα προσπαθήσεις, χρειάζεται. Τικ-τακ. Παραδίνομαι. Αποφασίστε τι πρέπει να κάνω, συνεννοηθείτε και με το σεναριογράφο, πείτε το και σε μένα γιατί βαρέθηκα με τις μαλακίες. Θα ξεκινήσουμε μια ερώτηση κατευθείαν στα βαθιά. Ποια είσαι, Μαρία Αλίκη? Έλαντε, επόμενη ερώτηση.